Καλησπέρα. Μάρκογλου. Μελιτζάνες. Ακολουθήστε με. Δεν τρώμε μελιτζάνες μέσα. Όποιος θέλει να φάει μελιτζάνες στο μπαλκόνι. Σήμερα στο Δελτίο των 9. Στα 50.000 ευρώ τα πρόστιμα για κατανάλωση μελιτζάνα σε δημόσιους χώρους. Μας έχετε τρελάνει τον κόσμο! Χιλιάδες πολίτες καταγγέλουν. Έτρωγε μελιτζάνες δίπλα μου. Τι θράσος. Λουκέτο σε εστιατόρια και μεζοδοπολία. Διαμαρτύρονται οι ιδιοκτήτες. Πλάκα μας κάνουν, μου φαίνεται. Δεν τρέπονται λιγάκι. Έχουμε και οικογένειες. Φανατικοί μελιτζανιστές διαμαρτύρονται έντονα στο διαδίκτυο.